Ξέρεις ότι οι διπλωμάτες χρησιμοποιούσαν τη λέξη Τούρκος ποτέ στον πληθυντικό, αλλά μόνο στον ελληνικό? Γιατί για να αναφερθούν στους Τούρκους λέγανε σαν να είναι πράγμα. Ο Τούρκος θέλει αυτό, ας πούμε. Έχει διεκδικήσεις. Δεν λέγανε οι Τούρκοι με κεφαλαίο τάφ. Ειδικά το πόσο εκπαιδευμένος είσαι, γιατί για να τα αντιληφθείς αυτά, υποτίθεται ότι έχεις μια βάση νοητική, έτσι. Νοητική, παύλα, εκπαιδευμένη βάση. Άρα, μήπως είναι όλος ο δυτικός πολιτισμός σε κίνδυνο και όχι μόνο η Ελλάδα, ας πούμε, ή μόνο συγκεκριμένες χώρες που μπορεί να βρίσκονται σε κίνδυνο αυτή τη στιγμή σαν πολιτισμοί που δίουν? Πολλά βαλκανικά κράτη δεν θα υπάρχουν σε τα επόμενα 100 χρόνια. Τι εννοείς? Αν παρατηρήσεις δηλαδή αυτό το πρόβλημα με την υπογενετικότητα και την εξάλειψη του πολιτισμού και τη δημιουργία νέων εθνικών ταυτοτήτων ή οτιδήποτε, αν δες, ας πούμε, κράτη όπως είναι η Βούλγαρη, η Αλβανία, η Βαρντάρσκα, τα Σκόπια τέλος πάντων, σε λίγα χρόνια, επειδή αυτοί δεν έχουν ούτε καν τη δημογραφία που έχουμε εμείς, θα αδειάσουν αυτά τα κράτη. Νίκο, καλώς ήρθες. Πάντα σαν πόντιος, εγώ άκουγα από τους δικούς μου ιστορίες τις οποίες δεν ήξερα άμα είναι αλήθεια, δεν ήξερα τι βάση πραγματικότητας έχουν και εσύ σαν πόντιος θεωρώ ότι μπορείς να με βοηθήσεις να καταλάβω αυτές τις ιστορίες και γιατί αυτές οι ιστορίες επέζησαν, αλλά και τι έχουν να μας δείξουν και να καταλάβουμε. Οπότε, Νίκο, καλώς όρισες στο Generalist Podcast. Καλώς σε βρήκα, Γιορδάνη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα, σε τι κατάσταση βρίσκεσαι, τι κάνεις αυτό το διάστημα? Αυτό το διάστημα τελείωσε μία ακόμη σεζόν στην πρακτική σκέψη, η οποία πήγε πολύ καλά. Ξεκίνησε κλασικά το Σεπτέμβριο, όταν ανοίγουν τα σχολεία, ανοίγουμε και εμείς, βίντεο εκπομπές. Τελείωσα πρακτικά το πρώτο μέρος του μεταπτυχιακού μου πάνω στη γεωπολιτική και το πολιτισμό των εθνών του Ευξήνου Πόντου, αγγλόφωνο στο ΔΠΑΕ. Και τώρα το μόνο που μένει είναι η εργασία, η διπλωματική ουσιαστικά, για να το παραδώσω και να τελειώσει και Έχεις αυτό το εντρυφήσει κομμάτι. πάρα πολύ στο κομμάτι του Ευξήνου Πόντου, πόντους γενικότερα, έτσι. Θέλω να εξειδικευτώ πάνω σε αυτό και αυτό κάνω πρακτικά. Γιατί και στο Πανεπιστήμιο είχαμε την έδρα ποντιακών και έχουμε την έδρα ποντιακών σπουδών στο Απιθύτα, στο ιστορικό, που ως φοιτητής πήρα όλα τα μαθήματά της, 4 στον αριθμό και κάνει εξαιρετική δουλειά. Σαν πόντιος, τι σου έρχεται στο μυαλό όταν ακούς τη λέξη πόντος? Πόντος. Τι σημαίνει για σένα ο πόντος? Για μένα. Ωραία ερώτηση. Η γιαγιά μου να μου λέει ιστορίες όταν καθόμασταν και παίζαμε, ας πούμε, γιατί η μαμά και ο μπαμπάς ήταν στη δουλειά, εγώ μικρός, ακόμα 4 χρονών, 3 χρονών, και να μου λέει ιστορίες για ένα μέρος, γιατί στο μυαλό μας ως πόντος γεωγραφικά δεν είναι μόνο ο ιστορικός πόντος που είναι μέσα στην Τουρκία, είναι και οι υπόλοιπες πατρίδες, τα χωριά μας, τα οποία είναι στη σημερινή Νότια Ρωσία, στη Γεωργία, τον Κάφκασο δηλαδή, ακόμα και στη Νότια Ουκρανία. Συνεπώς, επειδή οι δικοί μου από εκεί είχαν μνήμες κυρίως, παρότι έζησα και προγιαγιά, αλλά δεν θυμάμαι τόσες ιστορίες από αυτήν, αυτό που θυμάμαι κυρίως είναι αυτή την εικόνα. Δηλαδή να μου λέει ιστορίες για κάποιες περιοχές ωραίες, άγνωστες για μένα, που για κάποιο λόγο προκαλούν πολύ μεγάλη συγκίνηση. Τι ιστορίες άκουγες συνήθως? Ποιες ήταν οι ιστορίες που σου λέγε πιο καθημερινά, ας πούμε? Καθημερινά. Σίγουρα επειδή η γενιά της γιαγιάς μου ήταν η γενιά του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, σίγουρα για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, σίγουρα για τους Έλληνες οι οποίοι πολέμησαν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, σίγουρα για την καθημερινότητά μας πριν και μετά τον πόλεμο, σίγουρα για το πώς μεγάλωσαν εκεί, μέσα σε ένα περιβάλλον το οποίο για τους Έλληνες ήταν άγριο και επικίνδυνο, γιατί ήμασταν μειοψηφία πληθυσμιακά. Και το πώς ουσιαστικά ο πολιτισμός και η κουλτούρα μας βοήθησε ούτως ώστε να επιβιώσουμε εθνικά και ιδεολογικά ως Ρωμιοί, ως Έλληνες. Μια ιστορία που σου έχει μείνει στο μυαλό από αυτές που σου έχει πει, ποια είναι? Ιστορία. Μου έχει πει πάρα πολλές. Σίγουρα οι αγαπημένες μου είναι οι ιστορίες για το πώς γινόντουσαν τα γλέντια μας. Δηλαδή? Για παράδειγμα, το χωριό μου είναι η Τάκοβα. Ωραία, ένα χωριό της ορεινής Ατζαρίας, η επαρχία των Ρωμιών. Σήμερα μέρος του κράτους της Γεωργίας. Και μου περιγράφανε πώς, για παράδειγμα, μετά το 1991, όταν κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση και άνοιξαν τα σύνορα και εκεί πέρα πλέον ήταν ξεχωριστό κράτος, η Γεωργία που ξέρουμε και σήμερα, οι Έλληνες του χωριού αυτού, μεταξύ αυτών και οι προγονείς μου, πήραμε την εκκλησία μας, η περίφημη Παναγία της Τάκοβα, την αναδημιουργήσαμε, κατασκευάσαμε πάλι τον τρούλο, τον οποίο τον είχαν ανατινάξει οι Σοβιετικοί στα ταραγμένα χρόνια της Κόκκινης Επανάστασης μετά το 1917, και το σταυρό, τον οποίο τον έχουμε βάλει πάνω στην εκκλησία μας και την αναδημιουργήσαμε, τον φέραμε από την Ελλάδα με χρήματα δικά μας. Και ουσιαστικά τα γλέντια που γινόντουσαν εκεί κάθε 15 Αύγουστο, για μας 28 με 29 Αυγούστου. Τότε γιορτάζουμε της Παναγίας που λέμε. Ναι, ναι. Κοίτα, εμένα αυτό μου δίνει να καταλάβω ότι οι άνθρωποι αυτές οι γενιές που μας μεταδώσαν αυτές τις ιστορίες, έχουν να μας πούν πάντα μια ιστορία για κάτι το οποίο έχουν χάσει. Τι είναι στην πραγματικότητα αυτό που χάσαν?
Τι είναι αυτό που έχει μείνει? Κοίταξε, όταν χάνεις κάτι, στο μυαλό μας είναι συνήθως κάτι το υλικό. Οπότε το πρώτο πράγμα το οποίο μου είχε μείνει ήταν οι τρομερές ιστορίες για το πώς χάσαμε τα σπίτια μας, για παράδειγμα. Πώς τα χωριά μας ερήμωσαν. Γιατί πολύ απλά όλοι έχουμε έρθει εδώ πέρα, στο Εθνικό Κέντρο. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν πάρα πολλοί, χιλιάδες, παρότι τότε ήταν δεκάδες χιλιάδες. Αυτοί οι χιλιάδες λοιπόν κρατάνε ακόμα εκεί τα σπίτια τους και έχει παρουσία ο ελληνισμός. Και αυτό μου έκανε εντύπωση. Πώς ουσιαστικά μου περιγράφαν αυτά τα γλέντια και τις εορτές μας, τις Ελληνοορθόδοξες, και πώς τις συνεχίζουμε και μέχρι τώρα εδώ πέρα σήμερα, παρότι τόσο μακριά από τις ιστορικές μας πατρογονικές εστίες. Το αίσθημα ενότητας μου έκανε πάντα εντύπωση. Άρα οι ιστορίες αυτές έχουν το σκοπό του να δημιουργήσουν μια ενότητα, έτσι. Μια συνέχεια. Μια Πολύ πιο σημαντικό. Γιατί η ενότητα, ας πούμε, γίνεται στο τώρα. Στο μέλλον, αυτό δημιούργησε μια συνέχεια στο μυαλό μου. Ότι είμαστε και κάποια στιγμή πρέπει να πάω κι εγώ εκεί πέρα και να τα δω αυτά. Και είναι πήγα. ένας τρόπος να κρατήσεις την εθνική ταυτότητα, έτσι. Είναι και την προσωπική ταυτότητα, την τοπική, γιατί είδες, σου μίλησα για το χωριό μου. Υπάρχουν άλλα τόσα χωριά που αντίστοιχα έχουν να περιγράψουν ακόμα επίσης πολύ ωραίες ιστορίες. Και μετά είναι και η εθνική ταυτότητα, προφανώς. Πολύ ωραία. Είναι αυτό που σε ξεχωρίζει το εμείς από το εκείνοι. Ποιοι είναι εκείνοι, αυτό θα σε ρωτήσω τώρα. Όλοι οι υπόλοιποι που δεν είμαστε εμείς. Στη δικιά μας περίπτωση, ως αυτοπροσδιοριζόμενοι ως Έλληνες Ρωμιοί, το Έλληνες είναι ο εθνικός μας τίτλος. Ρωμιοί είναι ο αυτοκρατορικός. Γιατί εμείς, ο χρόνος μας σταμάτησε ουσιαστικά, γι' αυτό το παρατηρώ από τις ιστορίες που λες και εσύ των παλαιών, ακόμα και από αυτές που μου λένε οι γονείς μου, σταμάτησε το 1922, όταν δηλαδή έγινε η Μικρασιατική καταστροφή, και ενώ περιμέναμε ότι θα μπορέσει πάλι η Ρωμανία που άκουγα πάντοτε στα τραγούδια μας, δηλαδή η Ελληνοορθόδοξη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, να αναβιωθεί, έπαψε εντελώς αυτό το όνειρο να υπάρχει. Για μας όμως, επειδή μετά κλείσαν τα σύνορα στη Σοβιετική Ένωση, μείναμε λίγο απομονωμένοι από τον υπόλοιπο κόσμο, κόλλησε η ιστορία εκεί. Και όταν το 1991 τα σύνορα άνοιξαν πάλι και πολύ απλά ήρθαμε εδώ, η γιαγιά μου λέει και μου λέγει ότι εμείς είμαστε Ρωμαίοι. Είμαστε πολίτες της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Εθνικά Έλληνες, Ρωμαίοι πολίτες. Τρομερό, έτσι. Τρομερό, πραγματικά, και δεν το ήξερα με αυτόν τον τρόπο καθόλου. Αντλούμε την πολιτιακή μας ιδιότητα από την πρωτεύουσα. Ποια είναι αυτή? Κωνσταντινούπολη. Τι είναι αυτό που μπορούμε να πούμε ότι δεν κατάφεραν να πάρουν από την ταυτότητά μας, παρόλο στους διωγμούς, παρόλο τις καταστροφές, οι διώκτες μας? Από τη βιβλιογραφία γνωρίζουμε ότι οι πληθυσμοί οι οποίοι φύγανε από τον ιστορικό πόντο και πήγανε είτε στην Ρωσική Αυτοκρατορία μετά Σοβιετική Ένωση είτε στην Ελλάδα, πέραν μαζί τους 2 με 3 πράγματα. Γιατί δεν τους επέτρεπαν να πάρουν και περισσότερα, αλλά και τι να πάρεις. Το ένα ήταν οι εικόνες, οι Ελληνοορθόδοξες, γιατί ουσιαστικά ήταν το κέντρο της εκκλησίας μας, που ως συνέχεια του αρχαίου ελληνισμού είχαμε την εκκλησία, όπως είχαν οι αρχαίοι Έλληνες στην εκκλησία του Δήμου. Δεν είναι τυχαίο που και εμείς ονομάζουμε εκκλησία ένα μέρος που μαζευόμαστε, ας πούμε, κυρίως κάθε Κυριακή. Πήραμε οπότε ό,τι μπορούμε να κουβαλήσουμε, που ήταν οι εικόνες, έτσι, το κεντρικό σημείο αναφοράς μας. Χώμα από την πατρίδα, εννοείται, μέσα σε σακουλάκια, και πολλές φορές κάτι το οποίο το έχουμε κάνει και εμείς, κάποιο ιδιαίτερο φυτό από την πατρίδα. Στο μπαλκόνι μου, ας πούμε, έχω τριαντάφυλλα τα οποία μεγαλώνουν μόνο στο χωριό μου στη Γεωργία, στην Τάκοβα. Τι λες τώρα? Ναι, και τα φέραμε από εκεί πέρα, ούτως ώστε να υπάρχει αυτή η σύνδεση με την ιδιαίτερη πατρίδα. Και φυσικά η άλλη παράδοση, γλώσσα, θρησκεία, χωρί, ιστορική μνήμη. Όλα αυτά δεν μπορεί να στα πάρει κανείς. Γι' αυτό λέω πάντα σε όλους ότι η ιστορία αξίζει να την μελετάς, γιατί είναι το μοναδικό πράγμα το οποίο δεν μπορεί να στο πάρει κανείς ποτέ. Μαθαίνει κανείς να ζει με το ξεριζωμό, ή είναι κάτι το οποίο το ξεπερνάς και προσπαθείς να βελτιώσεις τις επόμενες γενιές? Μαθαίνει. Κυρίως θα έλεγα το αποδέχεται, αλλά ακόμα και αυτό δεν είναι τόσο απλό. Γιατί? Δηλαδή? Κάτι το οποίο μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση όταν το είχα μάθει με την ασχολία μου με τον ποντιακό ακτιβισμό, που είναι το εξής. Οι διώκτες που λες, οι Οθωμανοί μετά και οι Μαλικοί Τούρκοι κτλ., δεν είναι ότι απλά έκαναν ένα έγκλημα γενοκτονίας εναντίον των χριστιανών γενικά της Μικράς Ασίας, πόσο μάλλον και των Ελλήνων, έτσι. Είναι ότι αυτό το έγκλημα έχει και συνέχεια και ψυχική. Δηλαδή, μου λες, μαθαίνει ο άλλος να ζει με το γεγονός ότι οι πρόγονοί του γενοκτονήθηκαν. Δεν είναι να μαθαίνεις να κάνεις ποδήλατο. Ωραία. Γιατί αυτό το ψυχικό τραύμα από όσους επέζησαν της γενοκτονίας, δηλαδή από μένα και σένα που καθόμαστε τώρα και κάνουμε συζήτηση, ζει μέσα μας το υποσυνείδητο χωρίς να το ξέρουμε. Έχει επιπτώσεις γενετικές. Δεν μπορούσα να το πιστέψω όταν το έμαθα. Και όμως λες γενετικές δηλαδή?
Γενετικές. Ότι ζούμε με το τραυματισμό της απώλειας της πατρίδος, της οικίας, του χωριού, της κοινότητάς μας, παρότι εμείς δεν τα είδαμε μπροστά μας. Μεταφέρονται από εμάς, από τους προγόνους μας σε εμάς, όχι μόνο μέσα από την ιστορία που θα μου πει η γιαγιά μου, αλλά και από το γεγονός ότι είμαστε οι απόγονοι τους οι βιολογικοί. Μας έχουν δημιουργήσει δηλαδή ψυχικά τραύματα οι άνθρωποι αυτοί που οργάνωσαν και διέπραξαν τη γενοκτονία, τα οποία έχουν πολύ πιο μεγάλη συνέχεια από τον περιορισμένο χρονικό διάστημα, ας πούμε, της δεκαετίας του 20, του 30, του 40, του 50, που ζήσανε όσοι ζήσαν όντως τα γεγονότα. Τα ζούμε κι εμείς, που γεννηθήκαμε πολύ πιο μετά από αυτούς. Τρομερό. Τρομερό. Και δεν το έχω σκεφτεί με αυτόν τον τρόπο καθόλου. Αλλά ξέρεις τι που θέλω να μείνω. Ότι είναι κάτι γενετικό, είναι κάτι το οποίο είναι κοινωνικά μεταφέρσιμο. Τι εννοώ, τραγούδια, χοροί, ιστορίες. Όλα αυτά είναι κοινωνικά μέσα για να μεταφέρουμε την ταυτότητά μας. Δεν θα έλεγα τόσο δηλαδή γενετικό. Δεν ξέρω πώς το βλέπεις εσύ. Θα σου πω, εγώ σου είπα τι μας είπαν, ας πούμε, συνάδελφοι αντίστοιχα πόντι, οι οποίοι έχουν σπουδάσει ψυχολογία. Ωραία, και στο μεταφέρω. Αλλά έχω να σου περιγράψω και μια προσωπική εμπειρία, για παράδειγμα, για να επιχειρηματολογήσω πάνω σε αυτό. Σίγουρα παίζει ρόλο και η παράδοση. Αυτά που ακούς συνέχεια, έτσι. Αλίμονο. Και αυτά που ακούς ως τραγούδια και ιστορίες. Ναι. Αλλά δεν είναι λογικό εγώ να πηγαίνω στην εκκλησία μου, γιατί είχα τη χαρά και την τιμή να πάω την Κυριακή και να παρακολουθήσω ελληνοορθόδοξη λειτουργία στο χωριό μου μέσα στη Γεωργία. Okay? Και να πάω εκεί και μόλις μπήκα μέσα στην εκκλησία, που για μένα αυτό είναι ένα άγνωστο μέρος, δεν έχω πάει ποτέ, ας πούμε. Ό,τι έχω ακούσει και ίσως έχω δει από κάποιες φωτογραφίες. Και να πλαντάζω στο κλάμα, ας πούμε, όταν ακούω τα ελληνικά εκεί πέρα. Δεν υπάρχει λογική σε αυτό το πράγμα. Κατάλαβες. Και το υπόβαθρο από πίσω. Είναι η ψυχοσύνθεση την οποία έχουμε ως οργανισμοί. Γιατί άνθρωπο δεν σε κάνει μόνο ο πολιτισμός σου, σε κάνει και η ψυχοσύνθεσή σου. Και από εκεί πέρα έρχεται και συνδέεται και με το γενετικό. Ωραία, το τι κουβαλάς μέσα σου, αυτό που λέμε. Αυτό το κατάλαβα εκείνη τη στιγμή. Όταν δεν μπορούσα να αντιληφθώ για ποιο λόγο με έπιασε τόσο μεγάλη συγκίνηση. Ενώ είναι μια καθημερινή εκκλησία. Θα μπορούσε να ήταν εδώ στη γειτονιά μας. Κατάλαβες. Ναι. Και όμως όχι. Βλέπεις, αυτή είναι η διαφορά. Γιατί οποιονδήποτε άλλο, αν πήγαινες εκεί πέρα, μη πόντιο, μη πόσο μάλλον με καταγωγή από εκείνο το χωριό, δεν θα λειτουργούσε έτσι. Εκεί το κατάλαβα πλήρως. Οπότε είναι και βιωματικό ταυτόχρονα. Αυτό που σου λέω. Η γενοκτονία γιατί έγινε? Γιατί γίνεται μια γενοκτονία? Προφανώς, άμα το πάρεις από τα γεγονότα, ιστορικά, η κατάσταση πάνω κάτω ξεκινάει, δηλαδή στη σύγχρονη ιστορία, μην το πάρουμε από πιο παλιά, ξεκινάει από το γεγονός ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν ένα ιμπεριαλιστικό πολυεθνικό κράτος, απικιοκρατικό, το οποίο δημιουργήθηκε πάνω σε εδάφη και πατρίδες που ζούσαν άλλοι λαοί από αυτούς οι οποίοι διοικούσαν την αυτοκρατορία ως ηγετική τάξη, που ήταν οι Οθωμανοί, μουσουλμάνοι, τουρκόφωνοι. Και ουσιαστικά ως κάθε απικιοκρατικό κράτος, το οποίο νέμεται τον πλούτο και τη γη άλλων πληθυσμών, κάποια στιγμή αντιμετωπίζει το πρόβλημα ότι αυτές οι λαότες, αυτά τα έθνη, αρχίζουν και αποκτούν το αίτημα για εθνική ανεξαρτησία. Όπως είδαμε και σε όλες πόσες ακόμα αυτοκρατορίες σε όλο τον κόσμο. Αυτή η κατάσταση άρχισε να έρχεται στο προσκήνιο, κυρίως το 19ο αιώνα, μπορούμε να το πούμε και ως υπερηφάνεια με την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης, γιατί ήταν το πρώτο έθνος οι Έλληνες που απέσπασαν κομμάτι της Οθωμανικής τρομερής αυτοκρατορίας, αίτητης μέχρι τότε, και απέδειξαν και στους υπόλοιπους πληθυσμούς των Βαλκανίων, της Μέσης Ανατολής, της Μικράς Ασίας, ότι ο Σουλτάνος δεν είναι ανίκητος. Κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Έτσι. Μια ψυχολογική νίκη. Και ψυχολογική νίκη. Όχι μόνο νίκη επί του πεδίου, δηλαδή είχε πολλαπλούς συμβολισμούς. Όμως, επειδή τότε η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν ήδη προς τέλος πάντων στην κάθοδο. Ναι, είχε πάρει ήδη κατιούσα. Οι Έλληνες επαναστάτες δεν ήταν χαζοί. Το βλέπανε αυτό το πράγμα και είπανε τώρα είναι η κατάλληλη ευκαιρία να γίνει η επανάσταση που θα πετύχει. Γιατί οι επαναστάσεις είχαν γίνει κι άλλες. Επειδή λοιπόν όμως γινόταν αυτό, δημιουργήθηκαν οι προϋποθέσεις ούτως ώστε να έρθουν άλλες δυνάμεις, πολύ πιο ισχυρές από τους Οθωμανούς, Γερμανοί, Βρετανοί, να δουν πώς μπορούν να το εκμεταλλευτούν όλο αυτό το οποίο συμβαίνει στην αυτοκρατορία. Αυτοί οι οποίοι το αξιοποίησαν πλήρως ήταν οι Γερμανοί. Γιατί? Οι Βρετανοί ήδη είχαν αναπτύξει τη δικιά τους θαλάσσια αυτοκρατορία μέσω των απικιών τους σε όλο τον κόσμο. Οι Γερμανοί δεν το είχαν αυτό. Προφανώς η γερμανική ενοποίηση μέσα στη δεκαετία του 70 άργησε σε αντίθεση με τους Βρετανούς, οι οποίοι είχαν τα ενοποιημένα, τα British Isles που λέμε τέλος πάντων, τα Βρετανικά νησιά, πριν από αιώνες. Συνεπώς, κάτι έπρεπε να κάνουν και οι Γερμανοί για να αποκτήσουν, όπως έλεγε και ο Κάιζερ ο Γουλιέλμος, μία θέση κάτω από τον ήλιο.
Αυτό το οποίο κάνανε ήταν να δημιουργήσουν μια αυτοκρατορία της ξηράς, η οποία αυτοκρατορία της ξηράς χρησιμοποίησε την Οθωμανική Αυτοκρατορία, ούτως ώστε να περάσει έναν μεγάλο σιδηρόδρομο που λεγόταν Σιδηρόδρομος Βερολίνου-Βαγδάτης και με αυτό να υποστηρίξει αυτό που κάνουν και οι Βρετανοί μέσω της θάλασσας. Το εμπόριο, το στρατό και το γερμανικό πολιτισμό στην Ανατολή. Και κάποιοι βρέθηκαν στη μέση αυτού του σχεδίου, οι χριστιανικοί πληθυσμοί της αυτοκρατορίας. Διότι αυτοί κατήχανε τεράστιο ποσοστό της βιομηχανίας της αυτοκρατορίας, της βιοτεχνίας και τα πιο σημαντικά επαγγέλματα με τα οποία πρέπει να συνεργαστείς για να μπορέσεις να φτιάξεις μια τέτοια εμπορική αυτοκρατορία που είναι οι γιατροί, οι πολιτικοί, οι καθηγητές, ας πούμε, οι σπουδαγμένοι άνθρωποι. Έπρεπε να φύγουν από τη μέση για να μπορέσουν αυτά τα κεφάλαια και τον πλούτο να πέσουν στα χέρια των Γερμανών. Ναι. Συνεπώς οι Οθωμανοί έσφαζαν, οι Γερμανοί αγόραζαν. Δεν είναι αυτό το κλασικό που μάθαμε στο σχολείο ότι απλά μας διώξαν οι Οθωμανοί και. Νομίζω ότι ποτέ κάτι δεν είναι τόσο απλό. Αλλά εντάξει, στο σχολείο πώς θα το εξηγήσει στα παιδιά. Έχεις δίκιο σε αυτό. Συνεπώς, οι ελληνικοί πληθυσμοί και γενικά οι χριστιανικοί, Ασσύριοι, Αρμένοι και οποιοδήποτε άλλος, βρέθηκαν μέσα στο διάβα πολύ τεράστιων συμφερόντων, πολύ πιο μεγάλων από αυτούς που μπορούμε να σκεφτούμε με την πρώτη ευκαιρία, ας πούμε, όταν ακούμε τη λέξη γενοκτονία των Ελλήνων της Ανατολής. Και καλό είναι μέσω της βιβλιογραφίας εμείς ιστορικοί να μπορούμε να τα δίνουμε στον πληθυσμό. Και δεν είναι μόνο το θέμα ότι έγινε γενοκτονία, πέθανε κόσμος, χάσαμε συγγενείς μας, χάσαμε το έδαφος μας, τη γη μας, τα σπίτια μας. Έγινε και πολιτισμική γενοκτονία. Πολύ σωστά. Αυτό κυρίως μετά το 22, με τη λεγόμενη Νέα Τουρκία, την οποία δημιούργησε ο Μουσταφά Κεμάλ. Πες μου λίγο για τη Νέα Τουρκία. Σίγουρα. Ο Μουσταφά Κεμάλ, αξιωματικός του τουρκικού στρατού, εθνικιστής, σπουδαγμένος στη Δύση, ερχόμενος στην Οθωμανική Αυτοκρατορία μετά με τις ιδέες του ευρωπαϊκού εξυγχρονισμού, ήθελε μια Τουρκία η οποία θα μοιάζει πιο πολύ στα αυτό που λέμε σύγχρονα δυτικά κοσμικά κράτη. Δηλαδή μια Τουρκία που δεν είναι τόσο προσκολλημένη στην θρησκεία, στον οπισθοδρομισμό που οδηγούσε τέλος πάντων η μουσουλμανική θρησκεία στο να μην αποδέχεται δυτικές τεχνολογίες κτλ. Και επίσης σε ένα κράτος το οποίο θα λειτουργεί με νέες μεθόδους οργάνωσης και διοίκησης. Το αποτέλεσμα ήταν η Νέα Τουρκία, την οποία δημιούργησε μετά τη Μικρασιατική καταστροφή και μετά τη συνθήκη της Λοζάνης με την ανταλλαγή πληθυσμών το 1923 μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Αυτή η Νέα Τουρκία λοιπόν έπρεπε να δημιουργήσει και μια νέα τουρκική εθνική ταυτότητα, η οποία δεν υπήρχε. Τούρκος στα Οθωμανικά χρόνια λεγόταν ο άνθρωπος, ο αμόρφωτος της υπαίθρου, που συνήθως ήταν και κολύγος, αγρότης, κάτι τέτοιο. Μετά έγινε ένα rebranding, κάποιος θα έλεγε, της λέξης Τούρκος, ούτως ώστε από Οθωμανός, που ήταν απλά ένας αυτοκρατορικός τίτλος, όπως λέγαμε και εμείς πριν, το Ρωμαίοι, έτσι. Γιατί ο Οθωμανός τι είναι? Αυτός ο οποίος υπάγεται στον αυτοκρατορικό οίκο του Οσμάν. Ο Οσμάν, η οικογένεια η οποία διοικούσε παραδοσιακά την Οθωμανική Αυτοκρατορία από όταν αυτή άρχισε να σχηματίζεται το 14ο αιώνα μετά Χριστόν. Οπότε, ο Κεμάλ τι έκανε? Για να δημιουργήσει αυτό το νέο όρο, πήρε ό,τι υπήρχε από πολιτισμικό στοιχείο από τους πληθυσμούς που ζούσαν κάποτε σε αυτά το οποίο μετά έγινε η Νέα Τουρκία και το βάπτισε τουρκικό. Είτε αυτό είναι η ποντιακή χωρή, είτε η κουρδική χωρή, είτε η αρμένικη παράδοση, είτε τα γεωργιανικά φαγητά, είτε τα ελληνικά φαγητά, είτε οτιδήποτε άλλο μπορείς να φανταστείς. Και με αυτόν τον τρόπο ξεκίνησε το πρώτο βήμα της πολιτισμικής γενοκτονίας, να ισοπεδώσει την ύπαρξη οτιδήποτε άλλο δεν ονομάζεται τουρκικό μέσα στη Νέα Τουρκία. Κάτι το οποίο όμως έρχεται σε αντίφαση με αυτό το οποίο ήθελε ο ίδιος να έρθει στην εξουσία, που είναι να δημιουργήσει ένα σύγχρονο, ανεκτικό θα λέγαμε, δυτικό κράτος. Και πώς ανεκτικό μπορεί να γίνει ένα κράτος, άμα θες να είναι εθνικά ομογενοποιημένο? Κοίταξε, επειδή ακριβώς θες να δημιουργήσει ένα έθνος κράτος, που λέμε, αναγκαστικά οι μειονότητες είναι πρόβλημα. Το θέμα όμως είναι ότι αυτό σημαίνει πως λες ψέματα. Γιατί όταν οι αξιωματικοί, στους οποίους ανήκει ο Κεμάλ, κάνανε το 1908 την επανάσταση των Νεότουρκων, αν έχεις ακούσει, τι ήταν οι Νεότουρκοι? Είναι οι Παλαιότουρκοι, ας πούμε, που είναι οι Οθωμανοί, και ερχόμαστε εμείς οι Νεότουρκοι να φέρουμε νέες ιδέες. Δεν ήταν καμία σχέση με αυτό το οποίο έγινε μετά. Ειδικά μετά το 1914 και το Πρώτο Παγκόσμιο. Οι Νεότουρκοι είχαν τόση δημοφιλία στους χριστιανικούς ακόμα πληθυσμούς της αυτοκρατορίας, ακόμα και στους μουσουλμάνους μη Τούρκους, Άραβες, Κούρδους της αυτοκρατορίας, που σκέψου ότι ήταν ο λόγος που όλοι ενώθηκαν ούτως ώστε να υποστηρίξουν αυτό το κίνημα που ήταν ένα εξυγχρονιστικό κίνημα. Δηλαδή να σταματήσουν οι εθνικές εχθρότητες μέσα στην αυτοκρατορία, να δημιουργηθεί ένα νέο κράτος το οποίο θα είναι σύγχρονο και ανεκτικό προς τις μειονότητες, μέχρι που όμως τελικά
στο Κομιτάτο Ένωσης και Πρόοδος, βλέπεις τι ωραίες λέξεις, έτσι λεγόταν η ομάδα τους, επικράτησαν οι Τούρκοι εθνικιστές. Διώξαν τους φιλελεύθερους Τούρκους και ήταν αυτοί που στο τέλος κάναν κουμάντο. Και διέπραξαν και τη γενοκτονία εναντίον των μη Τούρκων, μη μουσουλμανικών πληθυσμών της αυτοκρατορίας. Και προφανώς δεν ήταν μόνο η γενοκτονία των Ποντίων, υπήρχαν και άλλες γενοκτονίες, σωστά. Εκατομμύρια εξαφανίστηκαν από το πρόσωπο της γης. 1,5 εκατομμύριο Αρμένοι, 1,5 εκατομμύριο και παραπάνω Ασσύριοι, που είναι οι γηγενείς κάτοικοι αυτό που σήμερα ξέρουμε ως Συρία, το οποίο είναι αραβοποιημένο κράτος πλέον. Δεν ήταν πάντοτε ούτε Άραβες ούτε Μουσουλμάνοι οι Σύριοι. Ήταν Ασσύριοι και παραδοσιακά, γιατί και αυτοί έλκουν τέλος πάντων την εθνική τους ταυτότητα στο Βυζάντιο, γι' αυτό ήταν χριστιανοί, έπρεπε να εξαφανιστούν. Αυτό είναι το πρόβλημα της Νέας Τουρκίας. Ότι σε αντίθεση με άλλα κράτη, ακόμα και της Βαλκανικής Χερσονήσου, που τα Βαλκάνια μας κοροϊδεύουν οι ξένοι ότι είμαστε η παρωταποθήκη της Ευρώπης και ότι, ξέρω εγώ, η εθνοκάθαρση στα Βαλκάνια είναι μια απλή Τετάρτη. Φίλε, πάνε δες τι γίνεται λίγο πιο δίπλα, έτσι. Που τη Τουρκία κάποιοι τη θεωρούν και ευρωπαϊκό κράτος. Τώρα, έτσι. Ακόμα και τώρα. Υπάρχουν εκατομμύρια Κούρδοι μέσα στην Τουρκία, 25 εκατομμύρια, οι οποίοι άμα δεν υπακούν στο τουρκικό κράτος έτσι όπως θέλει το τουρκικό κράτος και αυτοπροσδιορίζονται ως Κούρδοι, φυλακίζονται, ο ηγέτης του κουρδικού κόμματος είναι στη φυλακή, καταδιώκονται και είναι μουσουλμάνοι. Φαντάσου τι γίνεται στους χριστιανούς, οι οποίοι κρύβουν τη θρησκεία τους και δείχνουν έξω ότι είναι μουσουλμάνοι, αλλά δεν είναι. Δεν είναι, όχι. Και φυσικά αυτό έχει να κάνει και με το ότι παρόλο τους διωγμούς κατάφεραν να κράτησαν όλη αυτή την ιστορία ζωντανή, τις ιστορίες, τον πολιτισμό τους, την εθνικότητά τους και να τη φέρουν πίσω στην Ελλάδα και προφανώς να συνεχίσει να υπάρχει όλη αυτή η ιστορία μας. Έτσι. Η ταυτότητα που λέμε. Η ταυτότητά μας, η εθνικότητά μας. Και για σένα και για μένα. Ξέρεις τι μου έχετε στο μυαλό όταν κάνουμε τέτοιες συζητήσεις? Παρακαλώ. Ότι υπάρχει μια τάση για τους πολιτισμούς να αναδύουν και να ανατέλουν. Όπως είπες πριν, για παράδειγμα, πώς η Τουρκία ξεκίνησε να παίρνει την κατιούσα και να καταφέρει τελικά ο μικρός ελληνικός λαός να πετύχει κάποιες νίκες απελευθερωτικές και να δείξει και στους υπόλοιπους ότι ξέρεις κάτι, οι Οθωμανοί δεν είναι ανίκητοι. Πώς μπορεί, ας πούμε, ένας πολιτισμός να καταλάβουμε ότι είναι στην κατιούσα, ότι είναι στην κάθοδό του? Γι' αυτό έχουν γράψει πολλοί σοφοί άνθρωποι, ιδιαίτερα τον 19ο και 20ο αιώνα, κάποιες προϋποθέσεις για το πόσο ο πολιτισμός ξέρουμε ότι αναπτύσσεται και πότε ο πολιτισμός ξέρουμε ότι πέφτει. Ας ξεκινήσουμε από αυτούς τις οποίες αναπτύσσεται ο πολιτισμός. Σίγουρα ο πληθυσμός αυξάνεται. Σίγουρα ο πληθυσμός παραμένει ομοιογενής. Σίγουρα ο πολιτισμός αυτού του κράτους βγαίνει και έξω από τα σύνορα και παράγεται και μέσα στα σύνορα. Άρα έχουμε παραγωγή πολιτισμού. Σίγουρα αυτό το κράτος θα πρέπει να έχει ισχυρή οικονομία. Σίγουρα αυτό το κράτος θα πρέπει να έχει ισχυρότατο στρατό για να μπορέσει να τα προστατέψει όλα αυτά και λειτουργικούς θεσμούς, δικαιοσύνη, αστυνομία, οτιδήποτε δημόσιο τομέα, πυροσβεστική, ιατρική, για να μπορεί να υποστηρίξει οι υποδομές που λέμε, όλα τα προηγούμενα. Πάμε στην απέναντι πλευρά. Πότε έρχεται η κατιούσα και τι έγινε στους Οθωμανούς? Καταστροφή της οικονομίας. Το εμπόριο ήταν στα χέρια των Ελλήνων. Οι Οθωμανοί δεν ξέραν να κάνουν εμπόριο, ήταν ένας πολεμικός πολιτισμός με μογγολικά πρότυπα που παίρνουμε λεφτά δολοφονώντας άλλους ανθρώπους και λαιλατώντας τους. Όταν αυτό σταμάτησε να γίνεται, υπήρχε μεγάλο πρόβλημα στα οικονομικά της αυτοκρατορίας. Δεύτερον, ο πληθυσμός είναι ανομοιογενής. Δηλαδή, όταν έχεις μέσα σου πληθυσμούς Άραβες, έχεις μέσα σου Έλληνες, Αρμένιους, Βούλγαρους, Σέρβους, Αλβανούς, πολύ δύσκολα επικοινωνείς μαζί τους. Πόσο μάλλον όταν δεν θες να δημιουργήσεις και ένα λειτουργικό σύστημα να μπορείς να επικοινωνείς με αυτούς. Γιατί οι Οθωμανοί δεν θέλανε. Κλασικό παράδειγμα, όταν στα μέσα του 19ου αιώνα ήρθαν οι δυτικοί Αγγλογάλοι και τους είπανε «Μάγκες, κάντε μεταρρυθμίσεις, δώστε στους χριστιανούς δικαιώματα, γιατί αλλιώς οι Ρώσοι που βρίσκουν εφορμή για να σας επιτίθενται για να προστατέψουν τους χριστιανούς θα σας καταστρέψουν». Αυτό επιβλήθηκε από τους Αγγλογάλους και οι Οθωμανοί δεν το εφάρμοσαν ποτέ. Γιατί απλά δεν ήθελαν. Και φυσικά όταν ο πολιτισμός, όπως είπαμε και πριν, εκ του αντιθέτου, δεν προωθείται ούτε μέσα ούτε έξω από τα σύνορα. Δηλαδή, αν ήμασταν Οθωμανοί διοικητές εκείνη την περίοδο και τα ξέραμε αυτά, θα αντιλαμβανόμασταν ότι όπου να είναι ο χρόνος τελειώνει. Γιατί Τούρκος στη Δύση, που ήταν τότε το κέντρο, το οικονομικό, εμπορικό και πολιτισμικό του κόσμου, και εμπολής μέχρι και σήμερα, Τούρκος θεωρούνταν κάτι υποτιμητικό. Ξέρεις ότι οι διπλωμάτες χρησιμοποιούσαν τη λέξη Τούρκος ποτέ στον πληθυντικό, αλλά μόνο στον ενικό.
Γιατί για να αναφερθούν στους Τούρκους λέγανε σαν να είναι πράγμα. Ο Τούρκος θέλει αυτό, ας πούμε. Έχει διεκδικήσεις. Δεν λέγανε οι Τούρκοι με κεφαλαίο τάφ. Αυτό είναι πρόβλημα για τον πολιτισμό σου, για το πώς σε βλέπουν οι έξω. Ειδικά το πόσο εκπαιδευμένο είσαι, γιατί για να τα αντιληφθεί αυτά, υποτίθεται ότι έχει μια βάση νοητική, έτσι. Νοητική, παύλα, εκπαιδευμένη βάση. Και την οποία βάση την είχαν οι Έλληνες. Βεβαίως, και ως κατακλείδα, άμα θες να προσθέσουμε και αυτό, σίγουρα είναι πολύ κακό σημάδι όταν χάνεις εδάφη συνέχεια. Γιατί σημαίνει ότι ο ζωτικός σου χώρος, εκεί που υπάρχεις και έχεις υπό τη διοίκησή σου και πλούτο και πόρους και πληθυσμό, μειώνεται όλο και συνεχώς. Κάτι που η Οθωμανική Αυτοκρατορία το ζούσε πάρα πολύ έντονα, ειδικά μετά το 1700. Η Ελλάδα τώρα είναι ένας πολιτισμός που ακμάζει, που μεγαλώνει, που δει. Η αλήθεια είναι ότι βρισκόμαστε σε πάρα πολύ κακό επίπεδο σε σχέση με τις παραγωγικές δυνατότητες που έχει το έθνος και το κράτος. Και όταν λέω έθνος εννοώ και έξω και μέσα από τα σύνορα. Διότι πολύ απλά σκέψου όλες αυτές τις προϋποθέσεις και να σκεφτούν και οι θεατές τι ισχύει για σήμερα. Ο δείκτης γονιμότητάς μας βρίσκεται σε πάρα πολύ κακό επίπεδο, 1,2-1,3 παιδιά ανά οικογένεια, κάτι που σημαίνει ότι συρρυκνωνόμαστε. Συνέχεια υπάρχει μια αθρώα εισαγωγή ξένου εντελώς πολιτισμικού στοιχείου, ούτε καν ευρωπαϊκού, μέσα στο κράτος, το οποίο δημιουργεί αλλαγή στη δημογραφία, και η δημογραφία είναι το μέλλον κάθε κρατικής οντότητας, γιατί έχει και διαφορετικό πληθυσμό ανάλογα τη δημογραφία. Η οικονομία μας, εντάξει, κάτι γίνεται το 2000, τη δεκαετία του 2020, αλλά ακόμα δεν έχουμε φτάσει σε επίπεδα ούτε καν όπως ήμασταν το 2008 όταν ξεκίνησε η οικονομική κρίση. Στρατιωτικά προσπαθούμε, τρέχουμε και δεν φτάνουμε, γιατί εδώ και δεκαετίες δεν κάναμε όλα όσα έπρεπε να κάνουμε, και τώρα έχουμε πρόβλημα ακόμα και σε αυτούς οι οποίοι θέλουν και δεν θέλουν να υπηρετήσουν στο στράτευμα. Δεν έχουμε στρατό, δεν έχουμε στρατιώτες για απλά πόστα. Και συνάμα πολιτισμικά η αλήθεια είναι, εγώ θα έλεγα, δεν ξέρω αν εσύ έχεις διαφορετική άποψη, πολύ λίγα πράγματα με συγκινούν από την παραγωγή πολιτισμού στην Ελλάδα, και στον τομέα της μουσικής και στον τομέα του θεάτρου και στον τομέα των ταινιών. Δηλαδή έπρεπε να βγει μια ταινία του Καποδίστρια. Ναι. Κάπως λίγο να ενδιαφερθούμε για τον κινηματογράφο. Φαντάσου που η τέχνη, ο κινηματογράφος, η φωτογραφία. Το οποίο πάλι μας δίχασε. Εντάξει, δεν θα έλεγα ότι μας δίχασε, θα έλεγα ότι κάποιοι περίεργοι πράκτορες ήταν κυρίως αυτοί οι οποίοι, και καταθλιπτικοί άνθρωποι που αντέδρασαν. Και μιλάω τώρα για τους μεγάλους, έτσι, όχι τώρα για την απλή άποψη και διαφωνία που μπορούν να έχουν δύο άνθρωποι μεταξύ τους για το αν του άρεσε η ταινία ή όχι. Εμένα μου άρεσε προσωπικά. Δεν θεωρώ ότι μας δίχασε. Απλά θεωρώ ότι θα έπρεπε τέτοιες ταινίες, ειδικά με τον ελληνικό πολιτισμό που υπάρχει και μπορείς να τον αξιοποιήσεις για να φτιάξεις ό,τι θες, δεν χρειάζεται καν σενάριο να γράψεις. Είναι ήδη έτοιμα γραμμένα από τους προγόνους μας. Θα έπρεπε να βγουν κάθε χρόνο τουλάχιστον. Και με το ζόρι φτιάξαμε ένα, χωρίς κρατική επιχορήγηση κιόλας. Ένα κράτος που θέλει να επιβιώσει, Ιορδάνη, πραγματικά δεν μπορεί να χορηγήσει ταινία για τον πρώτο κυβερνήτη του. Έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Ξέρεις που θέλω να σταθώ. Το γεγονός ότι έχουμε εισρωές άλλων εθνικοτήτων, άλλων πολιτισμών κλπ. Το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο είναι κάτι αρνητικό. Θέλω να πω. Βλέπει Αμερική. Είναι ένας τόπος από ανθρώπους οι οποίοι είναι διαφορετικών πολιτισμών και κουλτούρας. Πώς έχει καταφέρει η Αμερική να φτάσει εκεί που είναι σήμερα, και εμείς να φοβόμαστε τους διαφορετικούς πολιτισμούς? Λες και θα είναι κάτι κακό. Αντί να λειτουργούμε με τη λογική του ελλείμματος, αυτό που έρχεται, γιατί δεν λειτουργούμε με τη λογική ότι έχουμε να εκμεταλλευτούμε, ας πούμε, μια φαρέτρα όπλων, τα οποία μπορεί να μην έχουμε εμείς? Βλέπεις Έλληνες να πηγαίνουν στα χωράφια. Πολύ καλή σκέψη. Ας το πάρουμε από την αρχή. Ναι. Δεν έχουμε την ίδια γεωγραφία με την Αμερική για να λειτουργούμε όπως η Αμερική. Έτσι. Η Αμερική δεν συνορεύει με κράτη εχθρικά προς αυτήν που μπορούν να αξιοποιήσουν αυτούς τους πληθυσμούς, ας πούμε, εναντίον της. Η Αμερική συνορεύει με θάλασσα, με ένα παγωμένο Καναδά και με ένα Μεξικό το οποίο δεν έχει καθόλου δύναμη τίποτα. Οπότε δεν έγκυται από εκεί εθνικός κίνδυνος. Το είδαμε και πρόσφατα. Προφανώς, άπειρα τέτοια παραδείγματα. Οπότε δεν υπάρχει κίνδυνος εθνικής ασφαλείας. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, οι Αμερικάνοι είναι κάτι δεκάδες εκατομμύρια, οπότε δεν θα υπάρξει και μεγάλη διαφορά αν υπάρξει προσέλευση νόμιμων παράνομων μεταναστών, όπως θέλεις, από άλλες χώρες. Δεν υπάρχει αλλαγή στη δημογραφία ιδιαίτερα μεγάλη, που πλέον και εκεί υπάρχει. Τρίτον, επίσης, το οικονομικό ζήτημα το ακούω, αλλά δεν θεωρώ ότι η λύση είναι να φέρεις και να κάνεις σκλάβους, γιατί πρακτικά αυτό γίνεται, πληθυσμούς από την Αφροασία για να σου χτίζουν οικοδομές ή να δουλεύουν στα χωράφια σου, αλλά πρέπει να αναπτύξεις και να αναβαθμίσεις την γεωργία σου, όπως έχουν κάνει όλα τα σύγχρονα ευρωπαϊκά κράτη, ενώ εμείς πήραμε τα λεφτά και τα κάναμε Porsche Cayenne. Οπότε ένα λάθος δεν νομίζω ότι διορθώνεται με ένα άλλο λάθος. Πόσο μάλλον υπό αυτές τις συνθήκες.
Βέβαια, το ότι μπορούμε να το αξιοποιήσουμε με θετικό τρόπο, αυτό δεν αντιλέγω. Άπειροι τρόποι υπάρχουν. Για παράδειγμα, άνετα κάνεις τους ανθρώπους αυτούς ως συνεχιστές του, μάλλον όχι συνεχιστές, να υιοθετήσουν τον ελληνικό πολιτισμό και να τον επιστρέψουν στις χώρες τους και να φτιάξει φιλελληνικές κοινότητες σε όλες τις χώρες του πλανήτη. Τέλειο. Να τους σπουδάσει στα πανεπιστήμια σου. Να μπορούν να έχουν μια σύνδεση με την Ελλάδα, ούτως ώστε να ενδιαφέρονται για αυτήν, όπου και αν βρίσκονται αύριο μεθαύριο στον κόσμο. Έλα που όμως το ελληνικό κράτος αυτό δεν το κάνει ακόμα καλά-καλά για τους ίδιους τους πολίτες του. Να προωθήσει τον ελληνικό πολιτισμό. Θα τον προωθήσει στους ξένους. Οπότε με τον τρόπο που γίνεται και για τους λόγους που γίνεται, κυριολεκτικά θα φτάσουμε το 2050 και η δημογραφία της Ελλάδας θα είναι 50% ξένοι, 50% γηγενείς. Βέβαια, νομίζω ότι τότε και πρόσφατα το είχε ανεβάσει ο Μάσκο ότι είμαστε η νούμερο 1 χώρα σε υπογεννητικότητα. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι μόνο ελληνικό. Όχι, δεν είναι. Άρα, μήπως είναι όλος ο δυτικός πολιτισμός σε κίνδυνο και όχι μόνο η Ελλάδα, ας πούμε, ή μόνο συγκεκριμένες χώρες που μπορεί να βρίσκονται σε κίνδυνο αυτή τη στιγμή σαν πολιτισμοί που δίουν. Μήπως είναι όλος ο δυτικός πολιτισμός. Δεν ξέρω. Σε ρωτάω γιατί θέλω να μου πεις την άποψή σου. Σίγουρα. Η δημογραφία είναι νούμερα, έτσι. Δεν είναι θέμα. Εγώ το βλέπω άσπρο, μαύρο, είναι νούμερα. Το 50%, ας πούμε, μιας και μιλάμε για πολιτισμό και ιστορία κτλ., το 50% των μεγάλων πόλεων της Αγγλίας μέσα στη Μεγάλη Βρετανία πλέον είναι μη λευκοί, μη Ευρωπαίοι. Αυτό σημαίνει ότι σε 50 χρόνια ένα πυρηνικό κράτος με πυρηνικά όπλα όπως είναι η Βρετανία θα διοικείται από εντελώς διαφορετικούς ανθρώπους από ό,τι διοικείται σήμερα. Έλα ακόμα και δίπλα στην Τουρκία. Οι πληθυσμοί, αυτό που λέμε τουρκικοί εθνικά, ζουν κυρίως στα παράλια, στην Ανατολική Θράκη και στις περιοχές του ιστορικού Πόντου. Στο εσωτερικό της Τουρκίας ζουν Κούρδοι. Έλα που όμως αυτές οι περιοχές των Κούρδων έχουν μεγαλύτερη γενετικότητα από αυτές οι οποίες είναι τουρκικά κατοικούμενες, πιο ευρωπαϊκές ας πούμε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το 2050 με βάση τους αριθμούς θα έχουμε ένα εντελώς διαφορετικό κράτος στα ανατολικά των συνόρων μας. Δηλαδή, θα έχουμε μια τουρκοκουρδική ομοσπονδία, κάποιος θα έλεγε. Όταν το 50% θα είναι Κούρδοι εθνικά και το άλλο 50% Τούρκοι εθνικά, ό,τι και αν σημαίνει αυτό, γιατί οι Τούρκους τους λέει το τουρκικό κράτος. Δεν είναι απαραίτητα Τούρκοι. Κάποιοι είναι κρυπτοχριστιανοί, κάποιοι είναι εντελώς διαφορετικής εθνικότητας, κάποιοι εντελώς διαφορετικού μουσουλμανικού θρησκεύματος και πάει λέγοντας. Όλους τους επηρεάζει. Αλλά υπάρχει μια διαφορά, φίλε μου Γιορδάνη. Οι άλλοι έχουν δημογραφία να θυσιάσουν δεκάδες εκατομμύρια κόσμο, ούτως ώστε να πούνε ότι εντάξει, με παίρνει ας πούμε να θυσιάσω 10 εκατομμύρια, ούτως ώστε να ανεβάσω το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν μου για την οικονομία. Εμείς δεν έχουμε. Εμείς έχουμε 10 εκατομμύρια μέσα στην Ελλάδα, από αυτούς μεγάλο μέρος χειρασμένοι, μη παραγωγικές ηλικίες πλέον για παιδιά, και έχουμε 10 εκατομμύρια εκτός Ελλάδας. Και τέλος. Εμείς δηλαδή, άμα ακολουθήσουμε τέτοιο μοντέλο, είναι εξάλειψη, εθνική εξάλειψη. Και μετά ούτε ωραία πράγματα να συζητάμε για πολιτισμό θα έχουμε, ούτε για ιστορία, ούτε τίποτα. Δύση του πολιτισμού. Τι πρέπει να γίνει για να αποφευχθεί αυτή η δύση του πολιτισμού? Πρέπει να σταματήσει η μείωση της δημογραφίας. Πρέπει να ενισχυθεί ακόμα περισσότερο η προώθηση του ελληνικού πνεύματος, της ελληνικής φιλοσοφίας, του ελληνικού τρόπου ζωής, ό,τι θεωρούνταν επί αιώνες ελληνικός τρόπος ζωής, είτε από την αρχαία Ελλάδα είτε από το Μεσαίωνα και τον τρίτο ελληνικό πολιτισμό που χτίζουμε τώρα εμείς στη σύγχρονη εποχή. Και φυσικά πρέπει να υπάρξει ανάταση της οικονομίας. 3 βασικά πράγματα. Ο πληθυσμός πρέπει να σταματήσει να είναι μαλθακός, πρέπει να γίνει εργατικός και το ελληνικό κράτος πρέπει να εξυγχρονιστεί. Όσο πιο γρήγορα γίνεται. Γιατί ο χρόνος τελειώνει. Και για κάποιους έχει ήδη τελειώσει ο χρόνος. Πολλά βαλκανικά κράτη δεν θα υπάρχουν σε τα επόμενα 100 χρόνια. Τι εννοείς? Αν παρατηρήσεις δηλαδή αυτό το πρόβλημα με την υπογενετικότητα και την εξάλειψη του πολιτισμού και τη δημιουργία νέων εθνικών ταυτοτήτων ή οτιδήποτε, αν δες ας πούμε κράτη όπως είναι οι Βούλγαροι, η Αλβανία, η Βαρντάρσκα, τα Σκόπια τέλος πάντων, σε λίγα χρόνια, επειδή αυτοί δεν έχουν ούτε καν τη δημογραφία που έχουμε εμείς, θα αδειάσουν αυτά τα κράτη. Ήδη έχουν τεράστιο πρόβλημα, όχι απλά υπογενετικότητας, έλλειψης πληθυσμού. Δεν θα υπάρχουν. Τρομερό, έτσι. Και δεν είναι κινδυνολογία, γιατί άμα δεις ας πούμε την ιστορία, εμείς είμαστε τίποτα. Ένα ανοιγόκλιμα ματιών είμαστε. Όλα είναι μοτίβο, όλα είναι ομορυθμίες. Έτσι. Άμα δεις την ιστορία, Γιορδάνη, υπάρχουν άπειροι πολιτισμοί, έθνη, αυτοκρατορίες, κράτη που κάποτε είχαν αυτοκράτορες που τους έβλεπες και έλεγες αυτό το έθνος είναι ανίκητο, δεν θα χαθεί ποτέ. Και μετά από 100 χρόνια βλέπεις ότι εξαλείφθηκαν. Γιατί πολύ απλά είχαν όλα αυτά τα αρνητικά χαρακτηριστικά που περιγράψαμε τώρα. Οπότε δεν είναι κάτι που δεν μπορεί να συμβεί ή που δεν γίνεται. Γίνεται. Απλά σήμερα έχουμε smartphone, ξέρω εγώ, και θεωρούμε ότι είμαστε κάποιοι εντελώς διαφορετικοί από αυτούς που ήμασταν πριν από 300 χρόνια. Κάτσε να δω λίγο τα οικονομικά μου, ρε φίλε, εδώ. Τι γίνεται. Τώρα που είπες για οικονομικά, ο Θανάσης τι κάνει? Ρε φίλε, πρόσφατα μίλησα μαζί του και υποτίθεται ότι είχε ανακατάσχει το λογαριασμό.
η τράπεζα του άδειε στο λογαριασμό, δεν ξέρω, έχει γίνει πανικός. Ρε φίλε, άνοδος finance. Χωρίς κατασχέσεις, χωρίς όρια. Αυτή είναι η λύση, Ναι, ρε φίλε. Άνοδος finance. Άνοδος finance. Λοιπόν, να μας κάνουν και μια ερώτηση από το κοινό. Η ερώτηση που θα ήθελα να κάνω είναι η εξής. Αναφέρθηκε στην Αριέλη ότι περίπου ο μισός πληθυσμός των ανθρώπων είναι μη Άγγλοι και μη Ευρωπαίοι. Στις μεγάλες πόλεις, ναι. Σωστά. Τι πρόβλημα θα υπήρχε αν κάποια στιγμή, όπως αναφέρθηκες, κυβερνήσουν άνθρωποι που δεν είναι Ευρωπαίοι ή μη Άγγλοι τέλος πάντων? Γιατί μπορεί να είναι ικανοί πολιτικά, να είναι καλοί άνθρωποι, δεν το ξέρουμε αυτό. Και επίσης αυτοί οι άνθρωποι, γενιά με τη γενιά, έχουν πάρει πολλά στοιχεία από την Ευρώπη. Δεν είναι οι ίδιοι άνθρωποι που θα τα είχε γεννήσει στις χώρες τους. Ωραία. Πολύ καλή ερώτηση. Η απάντηση είναι πάλι μια ερώτηση, αν μου επιτρέπεις. Ποιος ο λόγος ηθικός και αντικειμενικός που τα έθνη της Ευρώπης φτιάξανε έθνη κράτη, δηλαδή κράτη για τα έθνη, και αντίστοιχα ποιος ο λόγος που φτιάξαμε και την Ευρωπαϊκή Ένωση? Ιστορικά, να απαντήσω λοιπόν στην ερώτηση που έκανα, ο λόγος είναι ότι φτιάξαμε έθνη κράτη πρώτον για να διώξουμε από πάνω μας τις πολυεθνικές αυτοκρατορίες, οι οποίες μας καταπίεζαν, κάτι το οποίο συμβαίνει αυτή τη στιγμή και στη Μεγάλη Βρετανία, γιατί δημιουργείται ένα πολυεθνικό κράτος εκεί πέρα, ένα πολυπολιτισμικό, όλα αυτά τα οποία μας λένε ότι είναι ωραία, αλλά τα έθνη της Ευρώπης κάποτε πολέμησαν αυτά για να σταματήσουν και να δημιουργηθούν έθνη κράτη. Δεύτερον, τα κράτη, εφόσον ανήκουν στα έθνη και στους πολιτισμούς που τα φτιάχνουν, υπάρχουν για να τα εξυπηρετούν αυτά, όπως έλεγε και ο μεγάλος δικός μας φιλόσοφος σύγχρονος, ο Ιώνας Δραγούμης. Αν το κράτος σταματάει να εξυπηρετεί τα συμφέροντα του έθνους, δηλαδή αυτά που είπαμε πριν, να υπάρχει, να μεγαλώνει, ο πολιτισμός του να αυξάνεται, το κράτος σταματάει να έχει ουσία ύπαρξης, τι να το κάνω, αφού δεν με βοηθάει. Και τρίτον, φτιάξαμε μετά, το πήγαμε ακόμα παρακάτω, την Ευρωπαϊκή Ένωση, για να προωθούμε τον ευρωπαϊκό πολιτισμό, που δεν είναι κακό να τον οικειοποιούνται και ξένοι, ίσα-ίσα ωραίος είναι ο ευρωπαϊκός πολιτισμός, καλά κάνουνε, αλλά η Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει για να εξυπηρετεί αντίστοιχα τα συμφέροντα των μελών της, που είναι τα έθνη κράτη της Ευρώπης. Οπότε, αν το πάμε επαγωγικά και το δούμε ιστορικά ως σκέψη πώς φτάσαμε στο σήμερα, το σήμερα είναι μια ανομαλία. Δηλαδή, έρχεται και καταστρέφει όλες τις βάσεις πάνω στις οποίες φτιάχτηκε το σύγχρονο ειρηνικό οικοδόμημα που λέγεται σύγχρονη Ευρώπη, να μπορέσουμε τουλάχιστον μεταξύ μας να μην έχουμε αυστηρούς διαχωρισμούς σε σύνορα, σε εμπόριο, κάτι το οποίο έφερε ακόμα περισσότερη ειρήνη στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο, κάτι που πριν από 70 χρόνια ήταν τρελό. Και βλέπουμε ότι τώρα που αυτό αλλάζει και πάλι δημιουργούνται κράτη, φάση πολυεθνικές αυτοκρατορίες, που δεν ξέρω πώς αυτό μπορεί να συνεχιστεί κιόλας, γιατί τι είπαμε πριν, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πυρηνικές δυνάμεις, η Γαλλία και η Βρετανία, και είναι δύο κράτη τα οποία αυτή τη στιγμή δέχονται τη μεγαλύτερη αλλίωση πληθυσμού από όλα τα υπόλοιπα. Τι θα γίνει άμα στη Γαλλία αύριο μεθαύριο επικρατήσει ένα πολιτικό κόμμα το οποίο θα είναι υπέρ του πολιτικού Ισλάμ? Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα χρησιμοποιεί το Ισλάμ για να οργανώνει τζιχαντιστές. Που ακούμε στην τηλεόραση και τρέμουμε. Οι Αμερικάνοι πάνε και τους βομβαρδίζουν, ας πούμε, ή οποιοδήποτε. Τι θα γίνει άμα αυτοί αποκτήσουν πυρηνικά όπλα? Τι θα γίνει άμα μπορούν αύριο μεθαύριο πληθυσμοί οι οποίοι είναι φιλικοί προς την Τουρκία, για παράδειγμα, που είναι ο κύριος ανταγωνιστής της Ελλάδος, μπορούν να παίρνουν, που αυτό εν μέρει ήδη συμβαίνει, να ελέγχουν την εσωτερική πολιτική της Γερμανίας. Και η Γερμανία, από εκεί που είναι ένα ευρωπαϊκό χριστιανικό κράτος, υπέρ θεωρητικά των συμφερόντων της Ελλάδος, που είναι και αυτή το ίδιο, να αρχίσει και να πουλάει όπλα στην Τουρκία. Βέβαια, βλέπουμε όμως ότι υπάρχουν πόλεμοι ανάμεσα και σε χώρες οι οποίες είναι γεωχριστιανικές, λέμε Ρωσία, Ουκρανία. Ναι, αλλά αυτό είναι εκτός των πλαισίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι δύο ευρωπαϊκές χώρες. Είναι πρώην Ανατολικό μπλοκ. Αυτό που παρατηρώ λοιπόν σε όλη αυτή την ιστορία τόσα χρόνια είναι ότι υπάρχουν συγκεκριμένοι κύκλοι. Κύκλοι που είναι κύκλοι ειρήνης, που ακολουθούνται από κύκλους πολέμου. Κάποιες ομορυθμίες, όπως λες και εσύ, τις οποίες δεν ξέρω για ποιο λόγο τις παρατηρώ. Θέλω να με βοηθήσεις εσύ να καταλάβω γιατί υπάρχουν αυτοί οι κύκλοι. Και αν πραγματικά υπάρχουν, έτσι. Μπορεί να είναι η δική μου παρατήρηση, η οποία να είναι κάτι το οποίο δεν στέκει. Αρχικά, ο πόλεμος, όπως έχουν πει και οι μεγάλοι στρατηγιστές πριν από εμάς, είναι η πολιτική με άλλα μέσα. Εντάξει, όσο και κοινικό να ακούγεται αυτό, οι μεγάλοι στις μεγάλες θέσεις έτσι σκέφτονται. Καλό είναι να σκεπτόμαστε όπως αυτοί για να τα καταλάβουμε όλα αυτά. Ιστορικά τώρα έχουμε παρατηρήσει ότι οι πόλεμοι γίνονται όταν η κατάσταση φτάνει σε δύο άκρα. Το πρώτο άκρο είναι μεγάλη συσσόρευση πλούτου, άρα έχουμε πολλά λεφτά να σπαταλήσουμε και κάποιοι περίεργοι θέλουν να βγάλουν λεφτά από τον πόλεμο. Οπότε τι κάνουν? Λένε ήρθε η στιγμή να κάνουμε και έναν για να πουλήσουμε όπλα. Και η δεύτερη, το άλλο άκρο, είναι όταν ίσα-ίσα δεν έχουμε λεφτά.
Οπότε πάλι κάποιοι περίεργοι λένε για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από αυτό το τέλμα που λέγεται οικονομική κρίση, δάνεια, το ένα το άλλο, πάμε να κάνουμε ένα πόλεμο, να τα ισοπεδώσουμε όλα, να ξεκινήσουμε από την αρχή. Να κάνουμε ένα restart, μια επανεκκίνηση της οικονομίας. Η μεσαία κατάσταση, αυτή που επικρατεί η ηρεμία και δεν έχουμε ούτε πολλά τρελά λεφτά, ούτε και είμαστε κατεστραμμένοι οικονομικά, είναι και η πιο σταθερή. Το μέσο, νομίζω, εντάξει, όπως έλεγε και ο Αριστοτέλης. Συνεπώς, αυτοί οι κύκλοι που λες είναι συνήθως, άμα το δούμε σαν ένα εκρεμές, όταν αυτό κινείται από το ένα άκρο στο άλλο. Εμείς προσπαθούμε, και όσο μάλλον οι ιστορικοί που τα διαβάζουμε αυτά, να κρατάμε το εκρεμές στη μέση και να προειδοποιούμε τον πληθυσμό μην πέσει σε τέτοιες παγίδες. Γιατί εντάξει, είμαστε πλέον, νομίζω, ως ανθρωπότητα μετά από 2 παγκοσμίους πολέμους αρκετά χορτασμένοι για να μην ζήσουμε έναν τρίτο, που παρόλα αυτά βλέπεις ότι προς τα εκεί κινούνται τα πράγματα, γιατί δεν ηρεμεί η κατάσταση παγκοσμίως. Και αντί να παίρνουμε τα χρήματα να τα κάνουμε χρήσιμα πράγματα, παίρνουμε τα χρήματα και τα κάνουμε όπλα όχι για άμυνα, αλλά για επίθεση. Ή αντίστοιχα, κάποια άλλα κράτη βρίσκουν τη δύσκολη κατάσταση την οικονομική στην οποία ζουν ως ευκαιρία για να μπορέσουν να κάνουν έξαψη των ιμπεριαλιστικών τους λόγων και στόχων και πάει λέγοντας. Άρα δεν θεωρείς ότι είναι τόσο πολύ αλλαγή νοοτροπίας στους ανθρώπους που αποτελούν μια κοινωνία, αλλά μια πολιτική επίτευξη στόχων. Κοίτα, είναι και τα δύο. Όπως σου είπα, είναι πολιτική με άλλα μέσα, αλλά επειδή τον πόλεμο τον έχουμε και μέσα μας, διότι ο άνθρωπος, πόλεμος πατήρ πάντων, εντάξει, αυτός κινεί την ιστορία, αυτός μας έφερε εδώ πέρα που είμαστε, είτε με σωστά συμπεράσματα είτε με λάθος συμπεράσματα. Βεβαίως, εννοείται. Η σκέψη ότι οι μεγαλύτερες τεχνολογικές ανακαλύψεις το πιο απλό έγιναν λόγω πολέμων. Δεν έγιναν για να κάνουμε καλό στην καθημερινότητά μας. Αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Αυτό πρέπει πλέον να το αντιληφθούμε και να καταλάβουμε ότι δεν χρειάζεται ένας πόλεμος για να μπορούμε να κάνουμε τεχνολογικές ανακαλύψεις. Εμπολής το κάνουμε πλέον και λόγω της, αυτό που είπες, αλλαγής νοοτροπίας. Αλλά πρέπει να αντιληφθούμε κιόλας ότι τη σύγκρουση την έχουμε μέσα μας. Ιστορικά δηλαδή παρατηρούμε άπειρες καταστάσεις που όλα είναι καλά και ξαφνικά αρχίζουν 2 έθνη να πολεμάνε, ακόμα και για λόγους τιμής, ας πούμε, έτσι, για να πούμε ότι είμαστε μάχημοι. Που δεν είναι κακό να είσαι μάχημος, πρέπει να είσαι μάχημος, αλλά να χρησιμοποιείς αυτή την ικανότητα για να προξενείς κακό και γενοκτονία, όπως είπαμε και πριν. Να προστατεύεις τον πολιτισμό. Αυτό ακριβώς. Για να μπορείς να προστατεύεις τον πολιτισμό σου από ανθρώπους οι οποίοι σκέφτονται με αυτόν τον τρόπο και υπεραλιστικά. Σίγουρα. Και πάντα θα υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι. Βέβαια. Βέβαια. Υπάρχουν πολιτισμοί οι οποίοι μπορούν να αντιλαμβάνονται ότι είναι στη δύση τους και να προωθούν αυτές τις φιλοπολεμικές τάσεις. Έτσι. Πότε μπορούμε να αναγνωρίσουμε ότι ένας πολιτισμός είναι σε αυτό το στάδιο του? Ναι. Οκ. Σίγουρα με αυτά τα στοιχεία τα οποία είπαμε πριν, ωραία, τα αρνητικά, και σίγουρα όταν υπάρχει το άλοθη. Αυτό σημαίνει ότι ένας πολιτισμός μπορεί να δύσει ήρεμα. Απλά να πεθάνει σαν ένας, ας πούμε, ηλικιωμένος στο κρεβάτι του ειρηνικά. Αντίστοιχα όμως, ένας πολιτισμός μπορεί να πεθάνει με ξέσπασμα, με πυρηνικές εκρήξεις, με πυροτεχνήματα. Και αυτό σημαίνει όταν υπάρχει το άλοθη. Και το άλοθη είναι όταν αυτό το κράτος έχει βλέψεις πολύ μεγαλύτερες από αυτόν. Π.χ. Πολλοί αναρωτιούνται, για παράδειγμα, για ποιο λόγο τώρα που είπες και πριν εσύ, η Ρωσία επιτέθηκε στην Ουκρανία. Γιατί όχι πριν 10 χρόνια, γιατί όχι σε 10 χρόνια. Τι έκανε το τώρα, το 2022. Σίγουρα υπάρχει πολιτική άποψη. Και όχι μόνο Ρωσία-Ουκρανία. Ιράν, Αμερική, Ισραήλ. Ναι, οκ. Βέβαια, ο λόγος για τον οποίο σου το θέτω δεν ισχύει εκεί. Okay. Θα σου εξηγήσω γιατί. Η δημογραφία, φίλε. Δηλαδή, ο πληθυσμός της Ρωσίας γυράσκει. Και γυράσκει με τρομερούς ρυθμούς. Αυτά που είπαμε και πριν. Σε 10 χρόνια δεν θα έχουμε στρατιώτες. Οπότε, ό,τι γίνει πρέπει να γίνει τώρα. Συνεπώς, βλέπεις ότι όταν ένας πληθυσμός γυράσκει, όταν μια οικονομία φθήνεται, ένα κράτος λέει, φιλέ, μπορεί αυτός ο πόλεμος να είναι αυτός ο οποίος θα με βοηθήσει να ξεφύγω από αυτό το τέλμα. Άρα θα το κάνω τώρα. Είναι ένα από τα δύο άκρα του εκκρεμούς. Οπότε όταν το βλέπουμε αυτό, όταν βλέπουμε πολιτιακή αστάθεια, όταν βλέπουμε εσωτερικές συγκρούσεις, διχασμό, μπορεί κάποιος κακόβουλος ή σωτήρας, ανάλογα το ποιος είσαι και πώς τον βλέπεις, να έρθει και να πει: σταματήστε να μαλώνετε στο εσωτερικό, γιατί θα καταστραφεί αυτό που έχουμε. Ίσως αν υπάρχει μια ελπίδα να το σώσουμε, είναι να επιτεθούμε σε κάποιον έξω. Και με αυτόν τον τρόπο πολλοί ξεκινάνε μια κρίση λεγόμενη, που πολλές φορές οδηγείται και σε πόλεμο. Υπάρχει αυτός ο κίνδυνος αυτή τη στιγμή για την Ελλάδα? Ναι. Η Τουρκία αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε αυτήν ακριβώς την κατάσταση. Λόγω οικονομικών. Λόγω οικονομικών, λόγω του ότι βλέπει αυτή τη στιγμή μπροστά της και ο Ερντογάν ο ίδιος, γιατί πρακτικά αυτός είναι η Τουρκία του 21ου αιώνα. Από το 2003 ο Ερντογάν κυβερνάει. Εντάξει. Είναι η ερντογανική Τουρκία πλέον, μπορούμε να το πούμε. Η δημοκρατική Τουρκία. Καλά, εντάξει, τώρα το τι είναι αυτό όταν φυλακίζει την αντιπολίτευση, μόνο αυτοί το ξέρουν. Το λένε υπεύθυνη δημοκρατία. Έχεις ακούσει τον όρο ποτέ, υπεύθυνη δημοκρατία? Όχι, αλλά σήμερα μαθαίνω πράγματα που δεν ήξερα ότι. Σούπερ. Υπεύθυνη δημοκρατία, λοιπόν. Σου λέω να μην μιλάς, γιατί χαλάς τη δημοκρατία. Άρα είμαστε υπεύθυνη δημοκρατία.
Καλό. Είμαστε δημοκρατικοί. Ναι, γιατί. Χωρίς να ακούγεται άποψη του άλλου. Όχι. Γιατί κάνουμε εκλογές και παίρνουν 90%. Okay. Ουσιαστικά σε μια τέτοια δημοκρατία υπάρχουν μόνο κόμματα τα οποία πρακτικά δεν μπαίνουν στο φάσμα αυτό που λέμε, που εγώ διαφωνώ σήμερα, το θεωρώ πώς το λένε, παλαιωμένο πλέον αριστερά-δεξιά, αλλά μπαίνουν σε ένα φάσμα περισσότερο σαν ηλιακό σύστημα. Δηλαδή είναι στο κέντρο η κεντρική ιδέα που όλοι αγαπάμε το μπλε χρώμα και γύρω-γύρω περιστρέφονται τα κόμματα του πολιτιακού αυτού συστήματος που έχουν όμως την ίδια άποψη. Αλλά λίγο παραμορφωμένοι. Δηλαδή, όλοι αγαπάμε τον μπλε, αλλά διαφορετικές αποχρώσεις. Δεν υπάρχει κόμμα που αγαπάει π.χ. το πράσινο. Έτσι είναι μια υπεύθυνη δημοκρατία. Σε εμάς δεν ισχύει αυτό, ας πούμε. Υπάρχουν κόμματα που αγαπάνε το πράσινο, το μπλε, το ροζ, ό,τι θέλεις. Οπότε, διαφορά, όταν βλέπεις μια Τουρκία τέτοια, με οικονομική κρίση, με μείωση πληθυσμού που σου είπα τι παίζει να γίνει μέχρι το 2050 και τους Κούρδους κτλ., υπάρχει άγχος. Ότι τα σχέδια καταστρέφονται, αυτά που λέμε γαλάζιες πατρίδες, πράσινοι πλανήτες, το ένα άλλο δεν ξέρω πώς τα λένε. Ωραία. Και ότι τώρα πρέπει να γίνει οτιδήποτε γιατί θα χαθεί το τρένο της ιστορίας. Θεωρείς ότι αυτή η στάση της Τουρκίας, αυτή η κατάσταση στην οποία βρίσκεται θα έπρεπε να μας τρομάζει, και αν ήταν να μας τρομάζει δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει σαν ένα έναυσμα για πολιτική σκοπιμότητα? Δηλαδή να σου έρθουν και να σου κάνουν καθαρά εκφοβισμό σχετικά με τις προθέσεις και τις προσδοκίες, προπαγάνδες, προκειμένου να κερδίσουν ένα πολιτικό όφελος. Ωραία. Και πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι θα μας εκμεταλλευτούν προκειμένου να αποκτήσουν αυτή πολιτικό όφελος? Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Πάμε να την απαντήσουμε σε τομείς. Αρχικά, δεν θεωρώ ότι τίποτα πρέπει να μας τρομάζει. Τίποτα. Ο τρόμος είναι κακός σύμβουλος. Αυτό που πρέπει να μας κάνει όμως είναι να είμαστε σε εγρήγορση. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό που είπαμε και πριν. Προσπαθούμε να διορθώσουμε στους τομείς που αναφέραμε πριν, που με ρώτησες τι πρέπει να κάνουμε για να σταματήσουμε τη δύση του πολιτισμού μας, να μπορέσουμε να δουλέψουμε αυτά που θα έπρεπε να γίνουν σε ένα μήνα να γίνουν σε μια εβδομάδα. Δεύτερον, ωραία. Ουσιαστικά μου περιγράφει τους δημαγωγούς αυτή τη στιγμή. Εντάξει, πολύ καλό. Κάτι το οποίο υπάρχει πάντα κίνδυνος, όπως είπαμε, γιατί οι στιγμές της κρίσεως είναι αυτές οι οποίες τρέφουν αυτές τις ρητορικές. Ένας εύκολος τρόπος για να μπορέσουν λοιπόν οι άνθρωποι να καταλάβουν πότε κάποιος είναι δημαγωγός είναι το εξής. Αυτός θα πάρει με το δάχτυλο και θα δείξει ένα κίνδυνο. Ωραία, έστω. Ο κίνδυνος αυτός υφίσταται έτσι πώς τον χρωματίζει, πώς τον ζωγραφίζει? Υφίσταται. Αυτός ο κίνδυνος έχει το άλοθη να μου κάνει κακό? Δηλαδή έχει λόγους? Βγαίνει έξω και λέει: θέλω γαλάζιες πατρίδες, τα μισά νησιά σου μου ανήκουν, ξέρω εγώ, δεν υπάρχει ελληνικό έθνος, είστε Τούρκοι κτλ. Ναι, υπάρχει, το κάνουνε. Αυτός ο κίνδυνος μένει μόνο στα λόγια ή και στις πράξεις? Έχουν δημιουργηθεί αποβατικές στρατιωτικές δυνάμεις δεκάδων χιλιάδων Τούρκων στρατιωτών στα παράλια της Μικράς Ασίας εναντίον των ελληνικών νησιών? Έχουν δημιουργηθεί ασκήσεις οι οποίες γίνονται κάθε χρόνο προσομοίωσης, κατάληψης νήσων και ακτών από τον τουρκικό στρατό? Ναι, γίνονται. Εξοπλίζεται με επικίνδυνα επιθετικά όπλα ο αντίπαλος, που είναι βαλιστικοί πύραυλοι, επιθετικά αεροσκάφη, ελικόπτερα κτλ. Ναι, γίνεται. Συνεπώς υπάρχει και η ρητορική και το άλοθη, το σχέδιο, αλλά υπάρχουν και οι πράξεις. Οπότε, σαν να μην είναι και πολύ δημαγωγός αυτός ο οποίος θα στο πει το συγκεκριμένο, κάτι βλέπει. Το τρίτο όμως και το πιο σημαντικό, το καταλυτικό απ' όλα, είναι η δική μας η στάση. Δηλαδή, θα σου πει κάποιος, μήπως και εμείς προκαλούμε? Μήπως και εσύ, ας πούμε, με τη στάση σου οδηγείς τον άλλον, και ο άλλος μήπως αμήνεται στην τελική? Και εσύ απλά ξέρεις, παρουσιάζεις την επίθεση την άμυνα που κάνει ως επίθεση προς εσένα. Ωραία. Εκεί πέρα ερχόμαστε στο διατάφτα. Το δικό μας το κράτος, αντικειμενικά, έχει τη δυνατότητα να κάνει κάποια τέτοια επιθετική κίνηση όπως απειλεί εκείνος? Όχι. Έχουμε ρητορική η οποία θέλει για να κάνει τέτοια επίθεση όπως λένε οι απέναντι? Όχι. Ο στρατός μας είναι σε διάταξη επιθετική εναντίον του εχθρού ή σε αμυντική? Άρα τι μου λες? Άρα πώς γίνεται εγώ να αποτελώ απειλή? Άμα θέλω μπορώ, αλλά δεν είμαι αυτή τη στιγμή απειλή. Εγώ κάνω τη δουλειά μου με βάση το διεθνές δίκαιο, την ηθική και τη συνεργασία μεταξύ των λαών, της φιλίας των λαών που λέμε. Οπότε εκείνοι είναι αυτοί οι οποίοι ξεκινάνε όλο αυτό το υπερμιμίδιο που λέγεται νεοοθωμανισμός και ενοχλεί τους πάντες. Δεν ενοχλεί μόνο εμάς, δεν είμαστε οι τρελοί του χωριού εμείς που βγαίνουμε και το λέμε. Οι Ισραηλινοί ενοχλούνται, οι Αρμένοι ενοχλούνται, οι Ευρωπαίοι ενοχλούνται, οι Αμερικάνοι πλέον ενοχλούνται. Δηλαδή, εντάξει, κάτι συμβαίνει εδώ πέρα, έτσι. Πώς φαίνονται αυτά, είναι χρήσιμα? Πάρα πολύ χρήσιμα, γιατί ξέρεις, είναι πολύ σημαντικό για εμένα να μπορέσουμε να δώσουμε εφόδια και εργαλεία στον κόσμο που μας βλέπει, ώστε να αναγνωρίζει και να ξεχωρίζει πότε κάποιος δημαγωγεί, λαϊκίζει. Σίγουρα. Και πότε κάποιος ασκεί πολιτική. Σίγουρα. Γιατί. Εφαρμοσμένη γνώση δηλαδή. Μπράβο, ναι. Έτσι. Γι' αυτό και σου κάνω αυτές τις ερωτήσεις ούτως ή άλλως, έτσι.
υπάρχουν χώρες οι οποίες κατάφεραν να βγουν, επειδή μιλούσαμε για το μοτίβο ειρήνης και πολέμου, να βγουν από το μοτίβο αυτό. Και πώς το καταφέραν? Συνορεύεις με την Ελβετία και τέλος. Όλα λύνονται. Όλα τα προβλήματά σου λύνονται εκεί. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Να σου πω κάτι. Είναι αμοιβαίο αυτό. Δηλαδή, εντάξει, άντε ας μην πάμε τόσο μακριά. Δες τα Βαλκάνια. Με τους Βουλγάρους, αν δεν υπήρχαν οι Τούρκοι, οι Βούλγαροι θα ήταν οι Τούρκοι της Ελλάδας. Okay. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε ο Μουσταφά Κεμάλ και δεν υπήρχε η γενοκτονία που είπαμε στην αρχή, οι Βούλγαροι ιστορικά έχουν κάνει μεγαλύτερη ζημιά στην Ελλάδα ως Ελλάδα και στον ελληνισμό από ότι οι Τούρκοι. Μην τους βλέπεις τώρα έτσι. Είναι έτσι γιατί εμείς τους καταφέραμε να τους κάνουμε έτσι, να τους δείξουμε που είναι η θέση τους. Όμως, σήμερα είμαστε πάρα πολύ καλά μαζί τους. Κάνουμε οικονομικές συνεργασίες. Οι πληθυσμοί τους έρχονται εδώ πέρα για τουρισμό, το ένα το άλλο, το vibe πριν που υπόθηκε είναι πάρα πολύ καλό μαζί τους, εν πάση περιπτώσει. Είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είμαστε στο ΝΑΤΟ. Αυτά πριν από 50 χρόνια είναι πράγματα τρελά. Δηλαδή, σκέψου ότι με τον Τούρκο είσαι στην ίδια συμμαχία στο ΝΑΤΟ από τη δεκαετία του 50 και μετά, και με τον Βούλγαρο είσαι τα τελευταία 20 χρόνια, κάπου εκεί, και ρε φίλε, είσαι πολύ καλύτερα μαζί του από ό,τι είσαι με τον Τούρκο. Γιατί όμως? Γιατί ο Βούλγαρος δεν έχει πλέον το άλοθη που είχε, το εγκατέλειψε. Δηλαδή, ποιο άλοθη? Να βγει στο Αιγαίο, να πάρει τη Δυτική Θράκη. Δεν το θέλουν πλέον. Άστο. Είπαν εκεί πέρα, μας μισθώνεται λίγο το λιμάνι στην Αλεξανδρούπολη και στην Καβάλα να κάνουμε εμπόριο. Εμείς είπαμε ναι, είμαστε Ευρωπαϊκή Ένωση. Λύθηκαν όλα τα προβλήματα. Μπορούμε να ερχόμαστε να κάνουμε εδώ πέρα τουρισμό, να βλέπουμε τα μέρη. Μπορούμε, ωραία. Λύθηκαν όλα τα προβλήματα. Αντίστοιχα, δεν έχουν τη δυνατότητα. Δεν μπορεί να γίνει κάτι παρόμοιο με την Τουρκία. Τι πράγμα? Για να υπάρχει αυτή η ανταλλαγή, ας πούμε. Δικό τους πρόβλημα. Υπηρεσιών. Θεωρούν ότι μας έχουν. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα? Αν αλλάζαμε τις θέσεις και κάναμε την Ελλάδα όπως είναι σήμερα το ελληνικό πολιτικό σύστημα και όπως είναι η νοοτροπία η δική μας σήμερα, η ευρωπαϊκή, αυτό που λες ότι έχουμε ξεφύγει από το δόγμα πάμε να τους φάμε και να τους καταστρέψουμε και να τους κάνουμε. Θέλω να πιστεύω. Ωραία. Έστω ότι ναι. Και αλλάζαμε, κάναμε swap τις δύο καταστάσεις και βάζαμε την Τουρκία σε εμάς και ουσιαστικά την Ελλάδα στη θέση της Τουρκίας. Θα υπήρχε πάλι ειρήνη. Το ίδιο πράγμα. Όμως, αν αφήσουμε την κατάσταση έτσι όπως είναι τώρα, δεν θα υπάρχει ειρήνη. Δηλαδή, ο Τούρκος θα ήταν ειρηνικός επειδή απλά θα θεωρούσε ότι προς το παρόν δεν μπορώ να το φάω. Μόλις πάρω δύναμη θα το κάνω. Εμείς δεν είμαστε έτσι. Εμείς, όταν έχουμε τη δύναμη, λέμε εντάξει, τώρα υπάρχει λόγος, ας πούμε. Κατάλαβες. Εφόσον παίρνουμε αυτά που θέλουμε. Εκείνος πρέπει να μας τσιγκλίσει. Βέβαια, είχαμε ας πούμε κάποτε και τη Μεγάλη Ελλάδα, ας πούμε, που. Το οποίο πώς ξεκίνησε όμως? Τι είπαμε πριν με τους Κεμαλικούς? Ναι. Ξέρεις, για το μακεδονικό αγώνα έχεις ακούσει. Πάλευαν στην ιστορική Μακεδονία, εδώ, Βούλγαροι και Έλληνες, σε τότε Οθωμανοκρατούμενο έδαφος, για τη Μακεδονία, για τους πληθυσμούς, μπλα μπλα μπλα. Και το θέμα είναι το εξής. Πότε ξεκίνησε ο μακεδονικός αγώνας? 1904. Like. Πότε τελείωσε? Τελείωσε εντός εισαγωγικών. Δεν τελείωσε. Τον σταματήσαμε. Εμείς τον σταματήσαμε το 1908. Γιατί βγήκανε οι νεότουρκοι και είπανε, παιδιά, μην μαλώνετε άλλο. Εντάξει, αρκετοί σκοτώθηκαν και σφαχτήκανε. Θα φτιάξουμε σύνταγμα, θα έχουμε ισονομία και ισοτιμία για όλες τις μειονότητες στην αυτοκρατορία και δεν θα χρειάζεται εσείς να μαλώνετε να πάρετε οθωμανικά εδάφη τέλος πάντων και να σφάζεστε μεταξύ σας. Και εμείς τι είπαμε? Πολύ ενδιαφέρον. Ας το σταματήσουμε. Και γιατί μετά από 4 χρόνια, κάναμε τους Βαλκανικούς πολέμους? Γιατί στο Κομιτάτο Ένωση και Πρόοδος επικράτησαν οι εθνικιστές. Και τι βγαίναν και λέγαν αυτοί? Πρέπει να φτιάξουμε μια Τουρκία Τούρκων μουσουλμάνων. Να εκτουρκίσουμε την Τουρκία. Γιατί αλλιώς θα καταστραφεί η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Δεν πίστευαν δηλαδή σε αυτό το οποίο εμείς ονομάζουμε φιλία των λαών. Και είπαμε, έτσι είστε? Οκ, Βαλκανική πόλεμη, πάρτο. Και τους διαλύσαμε. Αλλά τι κάνουν αυτοί? Ξεκινάνε την ιστορία από το τέλος. Εμφανίστηκαν οι Έλληνες στη Σμύρνη και μας κυνηγούσαν και μας λένε γενοκτόνους. Μαγικά εμφανίστηκαν οι Έλληνες στη Σμύρνη το 1919. Χαζός ήταν ο Βενιζέλος που θέλαμε να πάρουμε αυτά τα εδάφη? Ήταν αποστολή διάσωσης. Άρα είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε αλλού και απλά αλλού τονίζουν την ιστορία. Μα η τουρκική ιστορία ξεκινάει μετά το 1453. Πριν από αυτό δεν υπήρχε τίποτα. Όλοι τον ελληνικό πολιτισμό στην Μικρά Ασία τον ονομάζουν ρωμαϊκό, για να μην τον πούνε ελληνικό. Τι είπαμε πριν? Πολιτισμική γενοκτονία. Και επίσης αυτό που βλέπω είναι πάρα πολύ μεγάλη παραπληροφόρηση στην εκπαίδευση σχετικά με την ιστορία. Στην Τουρκία. Ναι. Okay. Και κατά πόσο είναι εκπαίδευση και πόσο προπαγάνδα? Γιατί όταν συνεχώς στην ιστορία σου προσπαθείς να τονίσεις συγκεκριμένα μόνο στοιχεία, δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι το κάνουμε τόσο πολύ σε μεγάλο βαθμό εμείς, αλλά στην Τουρκία, από ό,τι μαθαίνω, είναι πάρα πολύ προπαγανδιστική η ιστορία τους στα σχολεία. Okay. Πώς μπορούμε να το βελτιώσουμε αυτό? Τι πρέπει να κάνουν οι ίδιοι ή τι μπορούμε να κάνουμε εμείς? Ναι.
Κοίτα, αυτό γίνεται πάλι αμοιβαία. Δηλαδή και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ας πούμε και με το κράτος Αλβανίας και με το κράτος των Σκοπίων και της Βουλγαρίας, τα βιβλία, ίσως το γνωρίζεις, δάσκαλος έτσι και πολύ καλός. Αυτό το οποίο κάνουμε είναι μαζί να συνεννοούμαστε τι θα γράφουμε στα βιβλία ο ένας για τον άλλον, γιατί αλλιώς δεν έχει νόημα. Το να καλλιεργούμε το μίσος όπως κάνουν οι Τούρκοι, γιατί αυτοί αυτό κάνουν. Στα ελληνικά σχολεία δεν καλλιεργείται το μίσος, ίσα-ίσα. Θα έλεγα κιόλας ότι σε πολύ μεγάλο και κακό βαθμό καλλιεργείται η υποτονικότητα. Ότι εντάξει, μωρέ, και εμείς και αυτό, δηλαδή είναι μια πολύ νερόβραστη ιστορία. Ίσα-ίσα. Σκέψου ότι εδώ την τελειώνουμε την ιστορία του 22. Μετά το 22 δεν υπάρχει ιστορία στην Ελλάδα. Στην Τουρκία κάνουν ακριβώς το ανάποδο. Εκεί δηλαδή φτιάχνουν παιδιά τα οποία είναι φανατικά μέχρι τέλους, ας πούμε. Που αύριο αυτοί θα είναι οι Τούρκοι Pro Max, ας πούμε. Σκοπιμότ. Γελάτε, ναι. Σήμερα έχουμε, ας πούμε, τους Τούρκους 1,0. Αύριο μεθαύριο οι μελλοντικοί μας Έλληνες θα έχουν να αντιμετωπίσουν τους Τούρκους Giga Pro Max, ας πούμε. Είναι ένα πρόβλημα θεσμικό. Κάτι που ξεκινά την εκπαίδευση και επεκτείνεται και στο πολιτικό σύστημα. Όταν ξεκινάς στην εκπαίδευσή σου να μεγαλώνεις τέτοιου είδους νοοτροπίες, Ναι. προφανώς ό,τι σπαίνεις θα θερήσεις. Πριν είπαμε για τα κράτη. Υπάρχει ένας αντικειμενικός σκοπός. Το κράτος υπάρχει για να μπορεί να εξυπηρετεί τον πληθυσμό που τον δημιούργησε. Ωραία. Αφού το κράτος υπάρχει για αυτό το λόγο, παράγει πολίτες, πάμε στο δεύτερο τομέα, παράγει πολίτες έτσι όπως ονειρεύεται να γίνει στο μέλλον. Τι είπαμε ονειρεύεται να γίνει η Τουρκία? Μια νέα Οθωμανική αυτοκρατορία. Λαρπάρουν εκεί πέρα Οθωμανικοί, γενίτσαροι, το ένα το άλλο, ντύνονται εκεί στα καρναβάλια τους και κάνουν παρέλαση. Ωραία. Οπότε, αυτά πράγματα βάζει και στην εκπαίδευση. Τι κράτος ονειρευόμαστε να γίνουμε εμείς? Ευρωπαϊκό. Ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Τι λέγαμε το 90 και το 2000? Να μπούμε πιο μέσα στην Ευρώπη. Πιο μέσα. Να γίνουμε πιο Βρυξέλλες και από τις Βρυξέλλες. Πιο Φοντερ Λάιν και από τη Φοντερ Λάιν, ξέρω εγώ. Υπάρχει ένα πρόβλημα όμως. Ξέρεις τι λέγανε οι στρατηγιστές οι Έλληνες, όπως ας πούμε ο Κονδύλης, τρομερός, ο οποίος ήταν εναντίον αυτού και έλεγε: παιδιά, η Τουρκία προάγει τον παντουρκισμό γιατί από αυτό ενισχύεται η Τουρκία. Εμείς προάγουμε τον πανευρωπαϊσμό και ενισχύεται η Γερμανία. Δεν είναι το ίδιο. Ειδικά όταν έχεις απέναντι σου αυτό το κράτος. Ακριβώς. Άμα είχαμε σύνορα, ας πούμε, με την Νορβηγία, την Ολλανδία και την Ελβετία, τι να σου πω, ρε φίλε, παρότι είμαι εναντίον αυτού, αλλά ας καταργήσουμε και το στρατό. Δεν μας νοιάζει. Να κάνουμε όλα τα λεφτά αυτά, τι να σου πω, να κάνουμε επιδόματα, να πηγαίνουμε στη θάλασσα, ξέρω εγώ. Επίδομα τουρισμού, πώς το λέγανε αυτό, το 80 το δίνανε. Δεν το ξέρεις? Το διακοποδάνιο και τέτοια. Διακοποδάνεια. Άλλη φάση. Ναι. Και μετά να ρωτιόμαστε πώς καταστράφηκε η ελληνική οικονομία. Ξέρεις τι? Anyhow, τέλος πάντων. Ξέρεις, μέσα από τις συζητήσεις μου προσπαθώ να δείξω θέματα τα οποία θα είναι evergreen, θα μπορούν να μείνουν στον χρόνο, θα μπορεί κάποιος να το δει και σε 5 και σε 10 χρόνια και να βρει access σε αυτά. Κτήμα SAE δηλαδή. Κτήμα SAE. Δεν με ενδιαφέρει κάτι που θα είναι μόνο τη επικαιρότητα. Και γι' αυτό το λόγο θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Αν θα μπορούσες να περάσεις στον κόσμο που μας βλέπει μόνο μία ιδέα, την οποία θα μπορεί να δει σε 5, 10, 15, 20 χρόνια και να συνεχίσει να έχει αξία για αυτόν, τι θα του έλεγες? Να συνεχίσουν να διαβάζουν βιβλία όπως κάναν και οι παλαιότερες γενιές. Σήμερα είμαστε από τις γενιές Ελλήνων που, δόξα τω Θεώ, όλοι πάμε δημοτικό, ξέρουμε να διαβάζουμε έτσι. Παλαιότερα δεν ξέραν και διαβάζαν πιο πολλά βιβλία από ό,τι ξέρουμε σήμερα, από ό,τι κάνουμε σήμερα. Να συνεχίσουν να διαβάζουν βιβλία, ειδικά οι νέες γενιές, να αγαπάνε το χαρτί, διότι εκεί μέσα είναι η αλήθεια. Αυτό δημιουργεί σκέψη. Είναι η γυμναστική του εγκεφάλου. Πώς κάνουμε γυμναστική να φτιάξουμε μπράτσα, έτσι θέλει και ο εγκέφαλος. Άμα τον αφήνουμε συνέχεια, που αυτό έχω ξαναπεί, δεν με συμφέρει να το λέω. Άμα είσαι συνέχεια στο μπλιμπλίκι και είσαι έτσι, εντάξει, θα δούμε ένα βίντεο πρακτική σκέψη, θα πατήσουμε like, subscribe. Ωραία. Αλλά μετά θέλω να διαβάζουν και βιβλία. Γι' αυτό πάντοτε στις εκπομπές μου προωθώ βιβλία, πάντοτε στις εκπομπές μου προωθώ βιβλιογραφία, ούτως ώστε μετά από μένα να πάνε εκεί. Όχι δες αυτό και τέλος. Πώς φαίνεται αυτό? Η βάση. Κάτι που μπορεί να φανεί κάτι πολύ απλό και τυπικό σε κάποιον που θα δει την εκπομπή σήμερα, αλλά είναι θεωρώ το πιο σημαντικό. Το να εκπαιδεύεις τον εαυτό σου, να συνεχίζει να αμφισβητείς τα πάντα γύρω σου, να μπορείς να δημιουργήσεις δική σου κριτική σκέψη. Αΐ διδασκόμενοι. Έτσι. Και να αμφισβητείς. Για μένα το πιο σημαντικό είναι να αμφισβητείς ό,τι και να σου λένε, ό,τι και να σου λένε βιβλία. Να μπορείς από μόνος σου να κάνεις κριτική σε οτιδήποτε βλέπεις. Αυτή είναι και η αρχή της φιλοσοφίας. Έτσι. Δηλαδή, οι πρόγονοί μας αυτό το ανακάλυψαν πολύ πιο πριν από εμάς, γιατί να μην το κάνουμε και εμείς σήμερα. Αυτό ακριβώς. Και φυσικά να διαβάζουμε ιστορία. Ναι. Γιατί μέσα από την ιστορία. Πρακτική σκέψη, subscribe, like. Εννοείται. Generalist, subscribe, Και στο generalist like. Μην το ξεχάσουμε γι' αυτό. Γιατί μέσα από την ιστορία μαθαίνεις και μπορείς να ανακαλύψεις μοτίβα ή αλλιώς ομορυθμίες, όπως λες εσύ. Έτσι. Και να μπορείς να αναγνωρίσεις και να
φτιάξει τι δικέ σου στρατηγικές για να σε αντιμετωπίσει το μέλλον Να γίνεις πιο ενσυνείδητος και ενεργός πολίτης. και στι αποφάσει που θα πάρει. Ακριβώς. Νίκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα. Εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά.